Μην μετατρέψεις τη χαρά των δικών σου σε θρήνο. Εμείς δημιουργούμε τις αγέλες. Εμείς κινδυνεύουμε. Ιρλανδική διάβαση. Το καλοκαίρι είναι δρόμος. Το χειμώνα είναι ποτάμι. Επισκευάζουμε τα μπαλκόνια μας. Προστατεύουμε την ζωή. Αλκοόλ και οδήγηση δεν πάνε μαζί. Κάποιοι σε περιμένουν να γυρίσεις. Βράχια και κλαδιά πάνω στο οδόστρωμα. Γυμνά καλώδια και οτιδήποτε απειλεί την ανθρώπινη ζωή. Προτεραιότητά μας. Σε συνεργασία με τις αρμόδιες υπηρεσίες. Σε συνεργασία με τον άνθρωπο. Σύλλογος Προστασίας Ανθρώπινης Ζωής, Ανθρώπινη Ασπίδα. Βρείτε μας στο Facebook Ανθρώπινη Ασπίδα. Ενημερωθείτε για τον σύλλογό μας και τις δράσεις του στην επίσημη ιστοσελίδα www.anthropiniaspida.gr.